Γεια σας παιδιά, Q&A. Γιατί είμαι έτσι, πώς είμαι έτσι ρε. Το πρώτο Q&A στο κανάλι. Δεν έχουμε πολλές ερωτήσεις, αλλά ένα παιδί μου έχει στείλει 27 ερωτήσεις στο chat. Και αρχίζουμε. Ο Κανάκης Κοντεράκης μου λέει πόσο πήγε ο Ολυμπιακός με τη Χαποέλ Μπερσέβα. Και μου λέει από κάτω για να τον κοροϊδέψω. 1-0 χάσαμε, Κανάκη. Και στα αρχίδια μου. Ο Παναγιώτης μου λέει, ο Λεκάκος μου λέει, σε πόση ώρα μπορείς να πιεις ένα μπουκάλι κοκακόλα? Δεν ξέρω, δεν μπορώ να πιω ένα μονορούφι, εκτός κι αν εννοείς το μικρό. Η Μαριάννα Ζουγκαράκη μου λέει, πότε θα κάνουμε κι εμείς βίντεο, ό,τι βίντεο θες, όποτε θέλεις, αύριο. Και τώρα πάμε στις φορές. Η Σοφία στο chat, Σοφία, δεν θέλω να πω το επίθετό της, φουφού. Πρώτη ερώτηση. Θα προτιμούσες να έχεις δάκτυλο στο μέγεθος των πονδιών σου ή πόδια στο μέγεθος των δακτύλων σου? Να έχω κανονικά πόδια θα ήθελα, όπως τώρα. Δεν θέλω, τέλος πάντων. Θα προτιμούσες να πάρεις 1.000.000 ευρώ ή να γνωρίσεις τον Ντουτζέι από κοντά? Με τα λεφτά δεν μπορείς να γνωρίσεις τον Ντουτζέι. 1.000.000 ευρώ. Αλλά λίγο πιο πάνω από 1.000.000 ευρώ κανονικά, και τα δύο θέλω. Τρίτη ερώτηση. Δωρεάν φαΐ για πάντα ή δωρεάν ρούχα για πάντα? Δωρεάν φαΐ για πάντα. Σουβλάκι πίτσα. Σουβλάκι. Φούτερ ή κοντομάνικη μπλούζα? Κοντομάνικη μπλούζα. Τζιν ή φόρμες? Τζιν. Adidas ή Nike? Adidas. Ποιος σας είναι ο αγαπημένος αριθμός? Το 7. LOL ή FIFA? LOL. Ξανθό ή καστανό μαλλί προτιμάσαι, κοριτσιά? Καστανό. Μαύρο ή μπλε? Μπλε. Σουβλάκι πίτσα, το ξαναρώτησες? Σουβλάκι είπα. iPhone ή Samsung? Samsung. iPad ή iPhone? iPad. Το iPad είναι tablet. Κρέπα ή βάφλα? Βάφλα. Μπλε ή πράσινο? Μπλε. Δωρεάν Xbox ή δωρεάν PC4? PlayStation 4. PlayStation 4 και βέβαια. 18η ερώτηση. Θα προτιμούσες να μένεις σε βίλα χωρίς πισίνα ή σε ένα σπίτι μικρό αλλά με τεράστια πισίνα? Σε ένα σπίτι μικρό με τεράστια πισίνα. Βίλα χωρίς πισίνα, τι στον πουλώ. Ποιος είναι ο αγαπημένος τραγουδιστής? Στην Ελλάδα είναι ο Βρετός. Ξένος είναι ο Σεράπ, είναι ο Eminem. Βασικά δεν έχω ξένο καλό, μόνο τον Eminem μου αρέσει. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα? Κόκκινο. Ποιο είναι το αγαπημένο σου τραγούδι του Βρετού? Το καινούριο και πετάω ψηλά. Ελληνικά ή αγγλικά τραγούδια? Ελληνικά. Eminem ή Ριάννα? Eminem. Καπέλο ή σκουφάκι? Καπέλο. Thriller ή παιδικά? Thriller. Τι φοβάσαι πιο πολύ, το φαντάσμα? Τα φαντάσματα ή τις μέλισσες? Στις μέλισσες είμαι αλλεργικός. Αν με τσιμπήσει εδώ πεθαίνω. Αυτό πιο πολύ τις μέλισσες. Ρόζι ή κίτρινο? Τελευταία ερώτηση, 27η. Ρόζι ή κίτρινο? Κανένα από τα δύο δεν μ' αρέσει. Γι' αυτό κανένα. Και μετά μου λέει κιόλας αυτά βαριέμαι να γράψω άλλες. Και αν δεν με πιστεύετε,
Αυτές είναι ρε. Και τις απάντησα όλες αυτές. Στο chat είναι όλες. Αυτά βαριέμαι να γράψω άλλες. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας... Πολύ λίγες ερωτήσεις, αλλά γιατί εχθές το ανέβασα. Δεν ξέχασα κανένα, ναι. Α, και ο Κανάκης, άλλη μια μαλακιά που μου γράψε, πώς σε λένε. Κάπως. Με ξέρεις ρε, ηλίθεια. Αυτά, ναι. Γεια, παιδιά.